Η Ένωση Αθέων παρουσιάζει τις συνεντεύξεις χωρίς Θεό, με σκοπό να γίνουν ευρύτερα γνωστές οι απόψεις των αθέων, των άθρησκων και των αγνωστικιστών που είναι μέλη της ή και όχι και θέλουν να μοιραστούν μαζί μας τις απόψεις τους σε σχέση με το Θείο. Θα παρακολουθήσετε τους προβληματισμούς και τις τοποθετήσεις διαφόρων επωνύμων αλλά και ανωνύμων πάνω στο ενδιαφέρον αυτό θέμα. Αν θελήσετε να συμμετέχετε κι εσείς στις συζητήσεις, μπορείτε να μας βρείτε στις παρακάτω διευθύνσεις. Είμαστε σήμερα εδώ μαζί με τον διάσημο ηθοποιό Αντώνη Καφετζόπουλο. Είναι μεγάλη μας τιμή, Αντώνη, να είσαι εδώ μαζί μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Θα μιλήσουμε για την αθεΐα, τον αγνωστικισμό και τα σχετικά. Θέλω να μου πεις ποια είναι η άποψή σου για τον αθεϊσμό και τις θρησκείες. Τυπικά μπορώ να λέγομαι αγνωστικιστής, αλλά ουσιαστικά αισθάνομαι απόλυτα άθεος, δηλαδή δεν πιστεύω ότι υπάρχει τίποτα έξω από τον υλικό κόσμο που να μοιάζει ή να φέρνει κάτι προς την ιδέα του Θεού, οποιασδήποτε θρησκείας, όχι. Η προσωπική σου ζωή και η επαγγελματική σου ζωή έχουν επηρεαστεί καθόλου από τις θρησκείες και από την αθεΐα σου? Είναι ένα επάγγελμα στο οποίο μπορεί να βρεις κάθε καρδιά σκαρίδι από άποψη πεποιθήσεων, ιδεολογιών και εντός ή εκτός εισαγωγικών πίστης. Γι' αυτό είμαστε μάλλον ανεκτικοί ο ένας με τον άλλον. Δηλαδή, στο στενό μου επάγγελμα, όχι, δεν υπάρχει κανένα θέμα. Το πρόβλημα εισβάλλει απ' έξω όταν ανεβαίνει μια παράσταση, ας πούμε, που θεωρείται βλάσφημη από κάποιους και όταν αυτοί οι κάποιοι ανήκουν στο τραμπούχικο τμήμα, ας πούμε, των πιστών και μαζεύονται απ' έξω και πετάνε πράγματα στους ηθοποιούς. Αν τολμήσω να ανεβάσω τον τελευταίο πειρασμό, εμένα θα μου πετάνε πέτρες. Αν θα έπρεπε να επιλέξει ανάμεσα σε ονοματοδοσία και σε βάφτιση, σε περίπτωση που η σύζυγός σου ήθελε να βαφτίσει το παιδί, κοίταξε, το πρώτο μου παιδί δεν είχε επιλογή, ήταν σε μια εποχή που η βάφτιση ήταν υποχρεωτική. Το οποίο αυτό κι αν είναι άνω ποταμό, έτσι. Στο δεύτερο παιδί είχαμε την επιλογή, αλλά η μητέρα του παιδιού είχε πολλούς δισταγμούς, μήπως υπάρχουν διακρίσεις σε βάρος στο σχολείο. Ήταν μια ευκαιρία να μαζευτεί η οικογένεια, ήταν ευχάριστα. Για το πάρτι περισσότερο, την κοινωνική υποχρέωση. Στην Ελλάδα ακόμα και το Υπουργείο Παιδείας είναι και θρησκευμάτων. Δηλαδή δεν έχει διαχωριστεί το κράτος από την Εκκλησία. Πώς το σχολιάζεις? Το Υπουργείο Παιδείας θα μπορούσε, άνετα είναι θέμα τελείως τρέχουσας πολιτικής ευθύνης της κάθε κυβέρνησης, αν θέλει να διαχωρίσει τα θρησκεύματα από την παιδεία, να το κάνει. Το ότι δεν το έχουν κάνει δεν οφείλεται στο Σύνταγμα, οφείλεται στην έλλειψη πολιτικής βούλησης και κάτι λέει για το πολιτικό μας σύστημα. Θα το δεχτεί εύκολα ο κόσμος, πιστεύεις? Νομίζω ότι ο κόσμος είναι έτοιμος να δεχτεί πολύ περισσότερα πράγματα από αυτά που νομίζουν ότι μια έτσι, πολύ φωνακλάδικη μειοψηφία κατά καιρούς επιμένει ότι ο κόσμος δεν είναι έτοιμος να δεχτεί. Πρόσφατα έγινε ένα δικαστήριο στο Αίγυο, όπου ο Αμβρόσιος δικαιώθηκε για το μεσαλλόδοξο λόγο του. Ποια είναι η άποψή σου για αυτή την εχνηγορία? Ακούγεται εξοργιστικό με την έννοια του ότι δεν συνάδει με το περιδικαίου αίσθημα των Ελλήνων ούτε των Ορθοδόξων Χριστιανών ο λόγος του Αμβρόσιου. Δεν πάει μαζί τους. Δεν είναι τέτοιοι άνθρωποι οι περισσότεροι Έλληνες Ορθόδοξοι πιστοί. Η σκέψη του είναι φασιστική, είναι ακραία, είναι αντιδημοκρατική, αντίκειται σε κάθε άλλη λέξη του συντάγματος εκτός από το είμαστε έθνος βασικά Ορθόδοξο. Αυτό που είναι πολύ πιο βαθύ και πολύ πιο δυσάρεστο είναι ότι το κύριο σώμα της Εκκλησίας, και εννοώ της διοίκησης της, τους επισκόπους, την Ιερά Σύνοδο, τον Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και Βασιλέως, είναι βαθύτατα συντηρητική στα όρια του Αμβρόσιου. Απλώς φροντίζουν να είναι πιο κόσμοι. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Ο φόβος απέναντι στο διαφορετικό, στους ομοφυλόφιλους πιστούς της ίδιας της Εκκλησίας. Το γεγονός ότι υποδεχόμαστε το Άγιο Φως από το Ισραήλ με τιμές αρχηγού κράτους, πώς το σχολιάζεις? Αυτό δεν ξέρω, δεν το έχω σχολιάσει ποτέ δημόσια, με την έννοια ότι μου φαίνεται τόσο εξωφρενικό, ώστε πραγματικά δηλαδή καλύτερα να το ξεχάσουμε.
δεν είναι κάτι. Ας ασχολούνται οι καθήλυνοι αρμόδιοι. Δηλαδή, ο τύπος πρέπει κάθε χρόνο να μαζεύει μερικά στοιχεία, να λέει τα τελευταία 10 χρόνια μας στοίχησε τόσο, στο μέλλον την επόμενη 20 ετία θα μας στοιχήσει τόσο, αν δεν αλλάξουν τα πράγματα προς το χειρότερο. Αυτοί θα πρέπει να ασχολούνται. Μου φαίνεται γελίο να σχολιάζουμε κάτι το οποίο είναι εξωφρενικό. Υπάρχουν άνθρωποι στην Ελλάδα του 2018 οι οποίοι αποσιωπούν την αθεία τους για... Νομίζω ναι, πολύ. Δεν εξυγχρονίσαμε ποτέ το πλαίσιο, ας πούμε. Έτσι, να βάλουμε όρια και να πούμε λοιπόν αυτό που λέει ο κύριος που κάνει κριτική σε μια θρησκευτική ιδέα, είτε είναι βουδιστική αυτή η ιδέα, είτε είναι χριστιανική, είναι όχι απλώς ελεύθερος να το κάνει, αλλά έχουμε υποχρέωση να το προστατέψουμε δηλαδή, όταν το κάνει, γιατί είναι δικαιωμάτι. Πιστεύεις στην έννοια της ψυχής και τι είναι για σένα η ψυχή? Υπάρχει ένα μπέρδεμα μεταξύ ψυχής και συνειδητότητας. Έχω την απόλυτη πεποίθηση που είναι και λίγο επιστημονική γνώση πια. Ότι από τη στιγμή που θα σταματήσει να πηγαίνει η αίμα στον εγκέφαλό μου, δεν θα έχω συνειδητή αυτή η αντίληψη του εαυτού μου. Σε αυτό του δεν θα υπάρχω, αντίον δεν υπάρχει καμία ψυχή, δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Αλλά καταλαβαίνω πόσο δύσκολο είναι να πείσεις έναν άνθρωπο που ανησυχεί πολύ για την στιγμή του θανάτου, ανησυχεί πολύ για το πόσος χρόνος του απομένει και ανησυχεί πάρα πολύ για το μήπως όλα αυτά που κάνει τα κάνει εις μάτι. Και όταν κάποια στιγμή πεθάνεις, θα ήθελες να τα αφήσεις ή να υπάρχει καύση? Λέω αστειευόμενος στους φίλους και στους συγγενείς ότι δεν με ενδιαφέρει το θέμα. Μπορείτε να με κόψετε αν θέλετε σε μικρά κομματάκια, να με βάλετε σε σακούλες αλάτης χοντρές και να με πετάξετε στα σκουπίδια. Δεν το εννοώ βέβαια, θα ήταν πολύ αντιγίνο αυτό για όλους τους άλλους. Αλλά αν το δέχεται κάποιο πανεπιστήμιο το σώμα μου για να πειραματιστεί πάνω του, πολύ ευχαριστώ. Δεν ενδιαφέρομαι ούτε να καώ, ούτε να ταφώ. Δεν με έφερα, δεν είμαι εγώ το νεκρό μου μέρος. Εσύ είσαι αισιόδοξος ότι τα πράγματα αλλάζουν σιγά σιγά? Προσωπικά είμαι μάλλον απεσιόδοξος άνθρωπος. Νομίζω ότι η δική μας χώρα είναι σε μια πολύ δύσκολη καμπή. Δεν έχει καταφέρει να βγει από τον παραλογισμό, από την μυσαλλοδοξία. Είναι πράγματα που κυριαρχούν και στην καθημερινότητα και στην καθημερινή ζωή. Η ηθική από πού πηγάζει? Από εμάς, από κάποια θεϊκή ύπαρξη? Είναι ολοφάνερο ότι η ηθική είναι κάτι το οποίο εξελίσσεται μαζί με τις ανθρώπινες κοινωνίες. Δεν έχει σχέση με αιώνιες αλήθειες, αιώνιες θρησκείες ή ιδεολογίες τελειολογικές, ας πούμε, όπως είναι, ξέρω εγώ, ο κομμουνισμός που λέει η κομμουνιστική ηθική. Δεν υπάρχει ούτε αυτό. Έτσι. Οι κοινωνίες εξελίσσονται και η ηθική μαζί τους. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Αντώνη, για την ενδιαφέρουσα συνέντευξη, για τον χρόνο που μας αφιέρωσες. Ήταν πολύ κατατοπιστική. Ευχαριστώ πάρα πολύ.